Καλώς ήρθατε στον νεόπτιστο ξενώνα Πόρτο Πανόραμα, ο οποίος βρίσκεται στην περιοχή Βερβερώντα Πορτοχελίου. Το Πορτοχέλι βρίσκεται σε κοντινή απόσταση από την Αθήνα, μόλις 2,5 ώρες ακτοπλοϊκός και οδικός. Οικογενειακός ξενώνας που δημιουργήθηκε και ξεκίνησε το 2010 με πολύ αγάπη και μεράκι για να σας φιλοξενήσει στην πιο όμορφη τοποθεσία με τη μοναδική θέα του Πορτοχελίου και τη λιμνοθάλασσα Βερβερόντας. Διαθέτει 6 δίκλινα δωμάτια και 6 δίχωρα οικογενειακά διαμερίσματα, τα οποία μπορούν να φιλοξενήσουν από 2 έως 5 άτομα. Λειτουργεί 24 ώρες ρεσεψόν και το πανόραμα καφέ από το πρωί ως το βράδυ. Υπάρχουν δωμάτια μη καπνιστών. Όλα τα δωμάτια είναι πλήρως εξοπλισμένα με κλιματισμό, ψήξη θέρμαση, κουζίνα, δωρεάν ίντερνετ, ιδιωτική βεράντα με θέα τη θάλασσα και καθημερινή καθαριότητα. Είναι εξοπλισμένα με όλες τις σύγχρονες ανέσεις και μπορούν να κάνουν τη διαμονή σας άνετη και ευχάριστη. Είναι κατάλληλα για οικογένειες, οι οποίες διαθέτουν και μικρά παιδιά και μεγάλα, διότι παρέχουμε χώρους που μπορούν να παίξουν τα παιδιά.
υπάρχει το Πανόραμα Καφέ, το οποίο μπορεί να απολαύσετε ένα πολύ ωραίο πρωινό με τοπικά εδέσματα και να απολαύσετε τη μαγευτική θέα του Πορτοχελίου και της Λινοθάλασσας Βερβερόντας. Ιδίως έχει μοναδικό ηλιοβασίλεμα στη Λινοθάλασσα Βερβερόντας και στην περιοχή του Αργολικού κόλπου. Με χαρά να σας υποδεχτούμε στον τόπο μας και να σας φιλοξενήσουμε στο χώρο μας, προσφέροντάς σας αξέχαστες διακοπές.